Τι κάνεις ρε παλιονάζι? Τι κάνεις ρε παλιονάζι? Τι έπαθες? Ποιος είναι? Ποιος είναι? Ο Ρούμπης είναι. Ποιος είναι? Άνοιξη. Άνοιξη. Μου δώσει φυλάκι, τι θα κάνεις? Ποιος είναι κοπέλα μου? Πες γεια στη μαμά Βιβί. Ω, βαρέθηκε. Τι μου λέει? Άνοιξη. Τι μωρό μου? Τι έπαθες? Τι έπαθες? Τι έπαθες εσύ? Πες μου. Τι είναι κοπέλα μου? Τι είναι? Τι μωρό μου εσύ? Κουκλίτσα μου μωρό. Ποιος είναι? Ήρθε ο φίλος ο Ρουμπής. Κάτσε βρε. Πού θες να πας το κόκαλο? Ο Ρουμπή, αυτό δεν είναι δικό σου, είναι της Άνοιξης. Το πήρε και έφυγε η κυρία, ξανανεβαίνει. Έλα να ανέβουμε στην πάνα. Ωπα το κορίτσι. Έλα, δικός. Και τώρα κυρίες μου, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά είμαι απασχολημένη με το μασχολητήρι μου. Θα τα πούμε αργότερα. Άνοιξη. Άνοιξη. Δεν μας δίνει σημασία.